αλήθεια! Ακίνητο με! Και Μίκελας! Μίκελας! Εντάξει, συγγνώμη κύριε, τώρα κακό είναι δηλαδή. Πες με ρε του τσέκ εμείς πουλάμε μούρες στις καμέρες και εσύ γελάς! Τι με θέλετε τώρα εμένα κύριε! Σβήσε και κατέβα κάτω! Αργά αργά! Πολύ αργές κινήσεις! Πιο αργά ρε! Τι σου μιλάνε! Θέλω να συμφωνήσω! Αυτός είσαι! Easy! Ωραίος! Πάτα κάτω! Ωραία ψηλά τα χέρια και άνοιξε τα πόδια του! Κι άλλο! Κι άλλο! Πόσο ώρα τα ανοίξω ρε παιδιά! Κάτσε με μελισσανίδι να τα ανοίξεις ρε! Ωραία! Γυρνά τώρα προς το δικό δεξιά και πάλι εκεί που είναι το γράφει τη ζωγραφιά! Περπάτα! Με ανοιχτά τα πόδια! Περπάτα με ανοιχτά τα πόδια! Ωραίος! Μπράβο! Καλά πας! Κουράκι! Παιδιά, δεν μ' αφήνετε τώρα να φύγω εγώ, τι θα με κάνετε δηλαδή εμένα, θα πάω να δώσω την παραγγελία μου και θα έχω μπερμπεράδες σαν Πούλωσέ το ρε! Είσαι ό,τι έλεγεσαι! Είμαι ο Πελοπίνας και είμαι πιτσαδόρος κύριε. Μήπως είσαι ο Κώστας και ο Πάσαρης! Όχι κύριε, ο Πελοπίνας είμαι και είμαι πιτσαδόρος. Και δεν μου λες κουβαλός πίτσας! Μάλιστα και πίτσες και μακαρονάδες κατοίκουν σε 10 λεπτά με παράδοση. Και δεν μου λες αυτή η πίτσα που κουβαλάς τι έχει! Αυτή η συγκεκριμένη πίτσα κύριε είναι με απ' όλα. Με τι είναι! Με απόλυα! Αυτό θα το δούμε φάτην αμέσως εδώ ρε! Εντάξει κύριε. Πρόσεξε καλά, σε σημαδεύω! Ορίστε ρε παιδιά. Να δω! Για να δω! Στάζε! Με απόλυα είναι! Με απόλυα είναι! Με απ' όλα δεν είναι. Πού είναι πήρας ρε! Ποιες πήρες κύριε. Τι δεν πήρες ρε! Είναι δυνατόν να είσαι πιτσαδόρος και να μην κουβαλάς πύρες! Παραγγέλνει κανείς πίτσα χωρίς πύρες ρε! Η συγκεκριμένη αυτή που παρήγγειλαν αυτή την πίτσα κύριε δεν παρήγγειλαν πύρες. Σε ποιους θα τσαμπούνας αυτά ρε τρομοκράτη! Και άμα δεν παρήγγειλαν πύρες θα πιούνε με την πίτσα την παρήγγειλαν ρε κατσίκι! Και εμείς κύριε κοκακόλες παρήγγειλαν. Κοκακόλες φέρτες να τις εξετάσουμε τώρα! Τώρα! Αμέσως κύριε. Ορίστε παιδιά. Είναι ακίνητος! Ακίνητος! Ο Πάσαρης. Ο Πάσαρης ρε παιδιά, αυτό δεν ψάχνετε. Ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Ο Πάσαρης. Τι θες ρε! Με την πήρατε επιτέλους ο Πάσαρης. Δεν λέω μόλις τώρα πέρασε από δίπλα. Δεν μου λες δεν μας κοροϊδεύεις και από πάνω! Αγώνατα ρε! Σιγά μην πέτε πολλά άλλο ρε! Συγκράτησέ με, θα το πυροβολήσω και θα πούμε ότι εκπληξοκόντησε το όπλο! Εγώ λέω πρώτα του περάσουμε μια μπάλακα, να το κρεμάσουμε από ένα δέντρο και να πούμε ότι αυτό χτώνησε ρε αλήθεια! Τελειώσω! Σας παρακαλώ αφήστε με να ζήσω. Ό,τι έχω και δεν έχω να... Το πορτοφόλι μου πρέπει να έχει 100.000. Χωρίς τα παιδιά σας παρακαλώ. Δίκαια μου! Μπορώ να ζήσω! 100.000! Και τι είναι αυτά ρε δωροδοκία η δώρο! Δώρο κύριε, δώρο, τι δώρο! Δώρο! Τώρα μα είναι δώρο είναι καλό σαν το μουσικό πάνω, έλα πέρα Σκοτείτε πάνω κυρίες! Συγγνώμη λίγο! Προσοχή συνάδελφε! Για ελληνική αστυνομία! Σας ευχαριστώ κυρία μου! Για τη συνεργασία σας! Ευχαριστούμε που μας βοηθήσατε! Στη σύλληψη των κακοποιών! Και να προσέχετε τώρα που είναι βράδυ! Βεβαίως! Ναι ρε! Και πάλι ευχαριστούμε για τη συνεργασία σας και να προσέχετε γιατί τη νύχτα κυκλοφορούν κακοποιοί! Τα μάτια σας 14!